μέρους της περιφερειακής ενότητας πρόεδρος της Διαθεσμικής Κομμουνίας της Εργατικής. Μόλις ειδοποιηθήκαμε κάτι έτσι προσωπικό στο γύρο της περιφερειάς του Βορρά Παραδείγματος. Παρόλο που θα το ήθελε πολύ και θα έφυγε την λειτουργική αυτής της, δεν θα το πω ημερίδα, της συνέβρεσης για πρώτη φορά ανθρώπων που κινούνται γύρω από τα αρωματικά και τροφοδοτικά αυτά στην περιοχή του έργου. Η Περιφέρεια και η Διεύθυνση Αγροτικής Οικονομίας κάνει αυτή τη συνέβρεση, δεν τη λέω ημερίδα και είναι συγκεκριμένο γιατί το λέω. Γενικότερα δεν είμαστε πέρα την περίοδο ιδιαίτερα. Είμαστε της άποψης να παίρνουμε την πληροφορία και ό,τι συμβαίνει στο πεδίο από τον κόσμο και πάνω σε αυτό να χτίζουμε βοήθειες και εργαλεία για εσάς. Είναι πολλά αυτά τα οποία έχουν γίνει, δεν μας αρέσουν οι δημοσιοποιήσεις και τα πολλά απλά. Εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι μια συνεργασία αυτών που ασχολούνται μέσα στο πεδίο, όποιο και αν είναι αυτό, με την υπηρεσία και τι μπορεί να κάνει η υπηρεσία. Όσον αφορά τα αρωματικά φυτά, θα πρέπει να τονίσω εξ αρχής ότι δεν είμαστε εμείς οι οποίοι παροτρύνουμε αυτή τη στιγμή να κάνετε αυτό. Όπως το παροτρύνουμε για τίποτα. Η δουλειά μας είναι να υποστηρίζουμε αυτό το οποίο κάνει ο πολίτης και ο παραγωγός. Είναι σίγουρο ότι η συμφωνία η οποία υπάρχει μεταξύ της Ελλάδας, μεταξύ της χώρας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι κάποιοι πυλώνες οι οποίοι θα ενταχθούν μέσα στο πρόγραμμα τόσο του ΕΣΠΑ όσο και του αναπτυξιακού νόμου. Δύο από τους βασικούς αυτούς πυλώνες είναι η αγροδιατροφή και η βιοιατρική, με αρωματικά φυτά και πραγματικά φυτά. Νομίζω ότι αυτά τόσο στην αγροδιατροφή όσο και στην βιοιατρική είναι μεγάλη συμμετοχή τους, αποκτάνε ενδιαφέρον. Είστε αρκετοί, όπως ενημερώνει συνεχώς ο συνάδελφος από τη διεύθυνση που ασχολείται και ο καινούργιος, με τον οποίο έχει περισσότερες επαφές, αλλά και με βάση το πρόγραμμα που έγινε της καταγραφής και της προώθησης των αρωματικών φυτών Δυτικής Ελλάδας και Υπήρου μέσα από ένα πρόγραμμα που στήθηκε μαζί με την Ιταλία στο Ιντερεκ, νομίζω ότι υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον. Θέλουμε να τους μεταφέρετε ό,τι πληροφορία, να γίνει επεξεργασία, να προχωρήσουμε σε κάποιες προτάσεις και να δούμε που μπορούμε να βοηθήσουμε. Ευχαριστώ που βρίσκεστε. Εμείς δεν θέλουμε να πούμε, να ακούσουμε θέλουμε περισσότερο. Δύο για τον κύριο Καινούριο και στη συνέχεια τους εκπροσώπους του προγράμματος. Γιώργο. Έλα, Γιώργο. Καλησπέρα για την μέρα. Είμαι ο Γιώργος Γιώργος, είμαι γεωργός στη Διεύθυνση Αγροτικής Ανάπτυξης Αγροτικής Οικονομίας και Κοινωνικής Πρέβεζας. Έχω έρθει πριν 3 χρόνια σχεδόν στην Πρέβεζα από άλλη περιφερειακή ενότητα και προσπαθούμε με απλά και συνεχτικά βήματα, χωρίς παρατηρήσεις, όπως είπε και νωρίτερα ο Διευθυντής της Διεύθυνσης, να θέσουμε τις βάσεις και το στέγασμα των προσπαθειών για την κατεύθυνση, την κατάσταση των πραγματικών και αρωματικών φυτών στην περιοχή. Με λίγα λόγια θα περιγράψω τι έγινε ακριβώς. Η Διεύθυνση Αγροτικής Οικονομίας και Κοινωνικής Περιφερειακής Ενότητας Πρέβεζας, αξιοποιώντας τις προσπάθειες και τη γνώση που αποκύπτουν τα τελευταία χρόνια με τις καλλιέργειες των αρωματικών και συναγωγικών φυτών, δημιουργεί σταδιακά τις συνθήκες για την εγκατάστασή τους στο δυναμικό των εκατόμων καλλιεργειών της. Ο γεωγραφικός χώρος της Πρέβεζας, ως αναπόσπαστο τμήμα της Υπήρου, με τις εναλλαγές παιδινών και ορεινών εκτάσεων, φιλοξενεί ικανούς αυτοφυείς πληθυσμούς φαρμακευτικών φυτών και αρωματικών επίσης, με σπάνια και ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, όπως είναι ο σιδερίτης. Ο σιδερίτης είναι το τσάι του βουνού. Εμείς το ξέρουμε σαν τσάι, το κανονικό του όνομα είναι σιδερίτης. Το καμομίλι, το ταραξάκο, την καλυπτούλα, τη σάλβια, τον κράπερο, το χυμάρι κτλ. Η παρουσία των παραπάνω καλλιεργειών θα μπορούσε να λειτουργήσει ως δείκτης για την εγκατάσταση μελλοντικών καλλιεργειών, αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών, αφού καταγραφούν, μελετηθούν και δημιουργηθούν κλόνοι που δεν αλληλεπιδρούν και
φύεται και αυτοφύεται από μόνο του και να το εγκαταστήσουμε στο δικό μας αγροτεμάχιο και να το πολλαπλασιάσουμε. Είναι επίσης αδύνατο να συμβεί αυτό, γιατί έχουμε και ευθύνη, μειώνουμε σταδιακά τους πληθυσμούς τους υπάρχοντες και εν μέρει είμαστε σε κάποια αντίθεση με τον νόμο. Γενικά, η ορθή ενασχόληση με τις καλλιέργειες των αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών παρουσιάζει έντονη δυναμική τα τελευταία χρόνια, δείχνοντας τον δρόμο προς εξωστρέφεια σε μικρούς παραγωγούς, τονώνοντας κλάδους όπως την εγχώρια φαρμακοβιομηχανία, παραγωγή εφαίρεων και αποστάξιμων ελαίων, την εγχώρια σαφρονοπία και μελισσοκομεία. Επίσης, συμβάλλουν οι καλλιέργειες αυτές στην ανάπτυξη της ανταγωνιστικότητας των ελληνικών προϊόντων και την προβολή του ονόματος της χώρας μας στο εξωτερικό, τουρισμό, προβολή αρχαιολογικών χώρων, μεταυτοποίηση των οργανωτικών τους χαρακτηριστικών και την κατατόπου προέλευσή τους. Θα μπορούσε επίσης να υποθέτουν ότι οι καλλιέργειες δεν είναι συμβατικές. Δεν χρησιμοποιούνται χημικά λοιπάσματα και φυτοφάρμακα, δημιουργικά κτλ. Καθώς και τα ελάχιστα μεταφορικά δημιουργούν συγκριτικά πλεονεκτήματα έναντι των υπαρχόντων καλλιεργειών. Αυτό ονομάζεται και έχει δημιουργηθεί πολύ μεγάλη προσπάθεια στο εξωτερικό να προαχθεί αυτή η συνθήκη. Είναι αηφόρος γεωργία ή αλλιώς τη sustainable agriculture, που γίνονται ανά τον πλανήτη αυτή τη στιγμή οι περισσότερες προσπάθειες αποθήκευσης, συντήρησης σπόρων, μοσχευμάτων, να δημιουργηθούν κύματα εξάπλωσης προς αυτό το τομέα. Η Ελλάδα δυστυχώς δεν υπάρχουν στις συνθήκες, γιατί δεν έχει μέχρι στιγμής τράπεζα σπόρων. Οι καλλιέργειες των αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών θα μπορούσαν να εγκατασταθούν στην υπερκυριαρχική ενότητα πρέβεζας, αξιοποιώντας δύσκολα καλλιεργούμενες γέες, βελτιώνοντας τα εισοδήματα των κατοίκων, ορεινών και ημερινών και θερινών περιοχών, προβάλλοντας τα τοπικά προϊόντα της περιοχής. Αυτά τα μερικά λόγια από μένα. Δεν προσπαθούμε, επαναλαμβάνουμε, να σερβίρουμε έτοιμες καλλιέργειες, να βάλουμε ανθρώπους να καλλιεργήσουν κάτι χωρίς να υπάρχουν οι απαραίτητες δομές και οι απαραίτητες συνθήκες. Ή και το νομικό και το πολιτικό επιστέγασμα των προσπαθειών τους. Δηλαδή, όπως είπα και στην εισαγωγή, για να καλλιεργηθεί κάτι σε κάποιον νομό, ειδικά στην Ήπειρο, πρέπει να δημιουργηθεί ο κλόνος του. Ο κλόνος πώς δημιουργείται? Παράδειγμα, έχουμε το τσάι του βουνού, πρέπει να γίνει περιστατωμένη μελέτη και στην ποικιλία και στα υποείδη της ποικιλίας και μέσω επιλογής, γενετικής επιλογής, να επιλεχθεί ο κλόνος και να παραχθεί, να γίνει δηλαδή εμπορικό σήμα της ποικιλίας, ώστε να μπορεί να καλλιεργηθεί χωρίς να επηρεάζει τον πρόγονό του, να ελαττώνει τη δυναμική του εμφάνιση σε διάφορα τμήματα, όπως πεινά κτλ. Και να εξαφανίσει τα είδωλά του. Τα είδωλα είναι οι πρωταρχικοί πρόγονοι, οι αιστείες από όπου πηγάζουν οι σημερινές καλλιέργειες, οι σύγχρονες καλλιέργειες. Εντάξει. Κύριε Κοπά. Ευχαριστώ λίγο. Θα είμαι και εγώ πολύ σύντομος. Θα παρουσιάσω κάποια γενικά στοιχεία για ένα έργο που υλοποίησε τα προηγούμενα χρόνια η Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας. Ένα έργο με την ονομασία ΕΧΕΒΣ, χρηματοδοτούμενο. Το έργο αυτό χρηματοδοτήθηκε από το πρόγραμμα Ευρωπαϊκής Εδαφικής Συνεργασίας Ελλάδα Ιταλία 2007-2013. Το έργο έχει πλήρη τίτλο «Καταγραφή, τεκμηρίωση, προώθηση και διανομή των αρωματικών και θεραπευτικών ποτάμων, φυτών και φυτικών προϊόντων». Το έργο έχει διάρκεια τυπικά από 1 του 11 μέχρι 31 Πέμπτου 2015. Επί της ουσίας, το έργο αυτό υλοποιήθηκε από την Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας κατά τις χρονιές 2013-2014. Το συνολικό ποσό που απορροφήθηκε για αυτό το έργο ήταν 154.791 ευρώ. Το έργο αυτό υλοποιήθηκε με ένα εταιρικό σχήμα, το οποίο επικεφαλής εταίρος ήταν η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας,
η Περιφερειακή Ενότητα Υγείας, συγκεκριμένα πρώην Ομαρχία Υγείας. Εταίροι επιπλέον σε αυτό το έργο ήταν η Περιφέρεια του Τάρακα από την Ιταλία, ο Ξένος Πιτέρος ο Ιταλός, η Περιφέρεια Επίρου, η Περιφερειακή Ενότητα, η δικιά μας Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας και το Πανεπιστήμιο Πατρώνων. Ποιοι ήταν οι στόχοι αυτού του έργου? Κύριος στόχος, βασικός στόχος, ένας από τους πρώτους στόχους του έργου ήταν η διενέργεια έρευνας για τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά των καταγεγραμμένων αρωματικών και θερματικών φυτών και δέντρων στις περιοχές παρέμβασης, δηλαδή στην Ήπειρο, στη Δυτική Ελλάδα και στα Ιόνια νησιά. Στη συνέχεια, μετά την έρευνα, ακολουθούσε συστηματική και επιστημονική καταγραφή και τεκμηρίωση ιστορικών λαβογραφικών στοιχείων, παραδοσιακών χρήσεων, φαρμακευτικών ιδιωτήτων, μεθόδων παραγωγής, συντήρησης, διανομής των φαρμακευτικών και αρωματικών φυτών. Αυτό γινόταν βέβαια με σκοπό στη συνέχεια την παροχή έγκυρων συνοδευτικών υπηρεσιών προς τους παραγωγούς, τους διανομής και τους καταναλωτές. Επιπλέον, στο έργο, η διάχυση πληροφορίας και ενέργειες ευαισθητοποίησης του κοινού, δημιουργία δικτύωσης ανάμεσα στους ενδιαφερόμενους και άλλες δράσεις δημοσιότητας και ενημέρωσης, όπως η ενημέρωση των πολιτών, των επιχειρήσεων και των δημόσιων φορέων, αναφορικά με το πλήθος των ενεργητικών ιδιωτήτων αρωματικών και θεραπευτικών φυτών και δέντρων, με σκοπό την αύξηση της ζήτησης και των πωλήσεων σχετικών προϊόντων. Επιπλέον, ένας βασικός στόχος του έργου ήταν, ο οποίος βέβαια προήγαγε τους υπολείπους, ήταν η υλοποίηση διαδικτυακής πύλης, η οποία θα παρέχει την πληροφόρηση και την ενημέρωση κάθε ενδιαφερόμενο σχετικά με τα αρωματικά και θεραπευτικά φυτά και τα δέντρα, και επιπλέον θα παρέχει υπηρεσίες ηλεκτρονικών πωλήσεων. Πρόκειται δηλαδή για μια πλατφόρμα ηλεκτρονικών πωλήσεων. Για να επιτευχθεί να αυτοί οι στόχοι, το έργο είχε κάποιες δράσεις, ορισμένες πακέτα εργασίες. Πιο σημαντικά από αυτά τα πακέτα εργασίας ήταν το πακέτο πληροφόρησης και δημοσιότητας, καταγραφή τεκμηρίωσης φαρμακευτικών αρωματικών φυτών και δέντρων, βεβαίως η ανάπτυξη μιας πλατφόρμας ηλεκτρονικών πωλήσεων για την προώθηση και διανομή των αρωματικών φυτών, και επιπλέον υπήρχαν τα πακέτα που συνήθως υπάρχουν σε αυτά τα προγράμματα ευρωπαϊκά έργα, διαχείριση τουρισμός, ενέργειες δικτύωσης, κάτισαν στοχευμένη δημοσιότητα και αξιολόγηση των αποτελεσμάτων με ένα μέρος, αν θέλετε, της διαχείρισης του συντονισμού επιπλέον. Τι έκανε η Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας στα πλαίσια υλοποίησης αυτού του έργου? Η Περιφερειακή Ενότητα συμμετείχε σε διάφορες εκδηλώσεις, οργάνωσε εκδηλώσεις ή εκπροσωπήθηκε σε αυτές, συνολικά σε 10 εκδηλώσεις, σε Ελλάδα και Ιταλία. 4 από αυτές τις εκδηλώσεις έλαβαν χώρα στην Πρέβεζα, 2 ήταν ανοιχτές ημερίδες, οργανώθηκε ένα περίπτωση στη λαϊκή αγορά της Πρέβεζας και παρουσιάστηκε αυτή η πλατφόρμα ηλεκτρονικών πωλήσεων. Επίσης, η Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας μέσω συνεργατών συμμετείχε στην εκπόνηση του καταλόγου αρωματικών φαρμακευτικών φυτών και διοργάνωσε την έρευνα στην περιοχή της Υπήρου, και πάντα βέβαια υπό την επιστημονική επιμέλεια του Πανεπιστημίου Πατρώνων. Μετά την έρευνα και την καταγραφή, εκδόθηκε έντυπος κατάλογος φαρμακευτικών αρωματικών φυτών. Μπορείτε να προμηθευτείτε, αν θέλετε, και δεν έχετε κάνει ήδη κατάλογο που είχαμε ακόμα από το έργο. Υπήρχε και δεύτερη έκδοση από το Πανεπιστήμιο Πατρώνων με την επιμέλεια του καθηγητή του κ. Γιατρού, που είχε, αν θέλετε, την κατεξοχή επιστημονική επιμέλεια. Δυστυχώς αυτό μας έχει τελειώσει. Θα σας δώσω στη συνέχεια τη διεύθυνση του δικτυακού τόπου του έργου, οπότε μπορείτε να κατεβάσετε το συγκεκριμένο οδηγό, το συγκεκριμένο κατάλογο σε ηλεκτρονική μορφή. Και τέλος, η Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας συμμετείχε, όπως είπα, στην υλοποίηση της πλατφόρμας. Και εδώ είναι και το ουσιαστικό κομμάτι, αν θέλετε, το ουσιαστικό παραδοτέο αυτού του έργου, αυτό που έχει μείνει και υπάρχει σήμερα σε λειτουργία. Και μπορεί οποιοδήποτε ενδιαφέρεται να το χρησιμοποιήσει. Πρόκειται λοιπόν για την πλατφόρμα ηλεκτρονικών πωλήσεων. Η πλατφόρμα αυτή, τη οποία στη διαχείριση, την υποχρέωση διαχείριση, την ευθύνη διαχείριση την έχει η Περιφερειακή Ενότητα Αχαΐας, η Περιφερειακή Ελλάδα δηλαδή, που ήταν επικεφαλής εταίρος του έργου. Αυτή δίνει λοιπόν υπηρεσίες ως εξής: δίνει δυνατότητα διαχείριση ηλεκτρονικού καταστήματος, δηλαδή κάποιος ο οποίος παράγει ή εμπορεύεται προϊόντα σχετικά με βότα να μπορεί να ανοίξει ηλεκτρονικό κατάστημα. Έχουμε κάποιον φίλο εδώ πέρα, ο οποίος το έχει κάνει ήδη. Υπάρχει δυνατότητα διαχείριση καταλόγου προϊόντων, περιήγηση των καταλόγων προϊόντων. Υπάρχει δυνατότητα φυσικά ηλεκτρονικών πωλήσεων και διαχείριση ηλεκτρονικών παραγγελιών.
Και υπάρχει και δυνατότητα ακόμα στατιστικής παρακολούθησης των πωλήσεων. Βασική προϋπόθεση για τη χρήση αυτής της πλατφόρμας για κάποιον ενδιαφερόμενο είναι φυσικά να δηλώσει υπεύθυνα την επιχείρηση στην οποία λειτουργεί είναι καθόλου ανώνυμη και διαθέτει όλα τα απαραίτητα τεχνολογικά περί της αδειοδότησής της, όπως λέει μέσα στους όρους χρήσης. Η πλατφόρμα, επί της ουσίας, όχι πάρα πολύ απλά, θα πρέπει να έχει κάνει έναρξη επαγγέλματος, να έχει δηλαδή φορολογικά στοιχεία. Όπως προείπα, αν κάποιος θέλει να. Δεν θέλω να επεκταθώ παραπάνω, είναι εδώ ο κ. Δημητριάδης, ένας από τους βασικούς μας συνεργάτες στην υλοποίηση του έργου και θα πει κάποια περισσότερα στοιχεία σχετικά με τα παραδοτέα του έργου από την Περιφερειακή Ένωση Παρέμβασης. Αν κάποιος ενδιαφέρεται να βρει κάποια στοιχεία σχετικά με το έργο, δηλαδή υπάρχουν κάποια πράγματα που είναι πολύ ενδιαφέροντα ακόμα και για ανθρώπους που δεν είναι του αντικειμένου. Εγώ συγκεκριμένα δεν είμαι ηλεκτρονικός, είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός, βέβαια είμαι ειδικός στην πληροφορική και συμμετείχα στην κατασκευή της πλατφόρμας. Ο κατάλογος των αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών, έτσι όπως έχει εκμετρηθεί από το Πανεπιστήμιο, είναι πραγματικά αξιόλογος. Μπορείτε να τον βρείτε στο δικτυακό τόπο του έργου reher.eu, το πρώτο για την πρώτη διεύθυνση που σας έχω στη διαφάνεια. Επίσης, στην πλατφόρμα μπορείτε να πάτε μέσω της αρχικής αυτής της ιστοσελίδας του έργου, την πλατφόρμα πωλήσεων, e-market.reher.eu και βεβαίως υπάρχουν και αντίστοιχες ιστοσελίδες που ανήκουν και τις διαχειρίζεται η Περιφερειακή Ένωση Πρέβεζας, reher.preveza.gr και reher.preveza.gr e-market. Είναι το κομμάτι της πλατφόρμας στο οποίο εκκινηθήκαμε εμείς. Δεν έχω να πω κάτι περισσότερο. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ο κύριος Δημητριάδης τώρα στη συνέχεια θα σας πει κάποια περισσότερα πράγματα σχετικά με τα παραδοτέα της Περιφερειακής Ένωσης Πρέβεζας. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση στους δύο οργανωτές και ιδιαίτερα τον Γιώργο τον Καινούριο που συνεργαζόμαστε και με τον Αποστόλη τον Παπά. Συνεργαστήκαμε και στο παρελθόν και για το μέλλον. Εγώ εκπροσωπώ μια εταιρεία συμβούλων μελετητών με την Αθήνα με ένα το κατάστημα στην περιφέρεια κ. Σταλιάννα. Υποστηρίζουμε έργα και δικαιούχους των διαφόρων υποδοτικών υπηρεσιών σε όλη την Ελλάδα, είτε ως τεχνικοί σύμβουλοι, είτε ως σύμβουλοι διαχείρισης έργων. Χοντρικά αυτό, εμείς αναλάβαμε ως σύμβουλοι στο έργο αυτό μετά από διαδικαστική διαδικασία στην προσθήκη της περιφέρειας της Περιφερειακής Ενότητας Πρέβεζας για το έργο reher και κατά σύμπτωση αργότερα και λόγω βέβαια της εξειδίκευσης που είχαμε αποκτήσει στο μεταξύ, αναλάβαμε και ένα έργο από το Πανεπιστήμιο Πατρών που συμμετέχει ως εταίρος, όπως είπαμε, ο τομέας βιολογίας των φυτών. Αναλάβαμε και από εκεί, υποστηρίξαμε το Πανεπιστήμιο δηλαδή στην καταλογοποίηση και διάφορες μελέτες που θα σας πω δύο λόγια παρακάτω. Άρα, να μου επιτρέψετε ένα λεπτάκι να ανοίξω μόνο την παρουσίαση, η οποία. Αν και δεν ξέρω, θα σας διαβάζω κάποια πράγματα, γιατί δεν ξέρω κατά πόσο βλέπετε λόγω του ότι υπάρχει αυτό το φως από πίσω που ξέρω ότι φαίνεται εδώ πέρα. Μπας περιπτώσει. Χοντρικά, τώρα θα περάσω πάλι από τα χνάρια του κ. Παπά εδώ, γιατί βλέπετε τέτοια πράγματα, ίσως να πω 2-3 πράγματα παραπάνω για να συμπληρώσω περισσότερο την παρουσίαση που ήταν πολύ πλήρης για την παρουσίαση του κ. Παπά. Στην ουσία το έργο τι ήταν, όπως λέει και ο τίτλος, που είναι τεράστιος ο τίτλος βέβαια, ήταν αυτή η μελέτη στον ελληνικό χώρο και ιδιαίτερα στον χώρο της Δυτικής Ελλάδας, Υπήρου και απέναντι της Πούλια, της επαρχίας της Πούλια, που εκπροσωπείται από το Τάραντο, θυμίσαι μου τη λέξη, ο Πεστόλη, η επαρχία, δεν είναι ονομασία, είναι περιφέρεια. Λοιπόν, την περιφέρεια, ναι. Άρα έγινε μια πολύ καλή μελέτη των αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών τα οποία εκτιμούν σε αυτές τις περιοχές. Είναι ένας κατάλογος αρκετά μεγάλος, 100 περίπου φυτά μέσα από τα 10.000 που υπάρχουν γενικότερα. Πήραμε τα φυτά τα οποία περισσότερο αυτή τη στιγμή μπορεί να είναι αξιοποιήσιμα για παραγωγή και εμπορική χρήση μετά. Επομένως ήταν καμιά περίπου νομίζω γύρω στα 100 από εδώ και γύρω στα 38 από την
από την Γαλλία. Η ΕΤΕ ήταν αυτή που είπαμε και όλοι συμμετείχαν στο έργο. Ο κ. Παπάς παρουσίασε κυρίως το κομμάτι που έκανε η Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας, αλλά οπωσδήποτε το έργο ήταν αρκετά μεγαλύτερο, γιατί όλοι συμμετείχαν και όλοι προσφέραν με παραδοτέα. Επομένως, χοντρικά λέμε ότι ήταν η μελέτη, η καταγραφή, η καταλογοποίηση με πάρα πολλά στοιχεία που ενδιαφέρουν είτε το ευρύ κοινό, είτε τους παραγωγούς, τους εμπόρους, όλους όσους είναι δυνητικά ενδιαφερόμενοι για αυτά τα προϊόντα. Επομένως, έγινε μια πολύ μεγάλη δουλειά και παράχθηκαν πολλές καταγραφές από αυτό, κατάλογος μεγάλος, DDD, διάφορα πράγματα, υλικό, πάρα πολύ υπάρχει. Αυτό γίνανε αρκετές έρευνες σε τοπικό επίπεδο και με ερωτηματολόγια από υφιστάμενους παραγωγούς, από το ευρύ κοινό, από ειδικούς. Και μέσα από αυτά έγινε μια μελέτη, η οποία τη λέμε SWOT analysis και περιλαμβάνει τα ισχυρά σημεία, τις απειλές, τα αδύνατα σημεία όλου αυτού του χώρου, τέλος πάντων. Έγινε μια πολύ μεγάλη καταγραφή, πολύ καλή καταγραφή, ότι αυτά υπάρχουν διαθέσιμα ως παραδοτέα στους διαδικτυακούς τόπους, τους οποίους ανέφερε ο κύριος Παπάς, και καλό θα είναι να τα κατεβάσετε, να τα πάρετε δηλαδή, είναι πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία. Ένα μεγάλο μέρος σε όλα αυτά τα προγράμματα, όπως είπε και ο κύριος Παπάς, είναι η διάχυση και η πληροφόρηση των ενδιαφερομένων, αλλά και η δικτύωση και ζήμωση που δημιουργείται όταν έρθουν άνθρωποι που ενδιαφέρονται ή άνθρωποι που έχουν ήδη ασχοληθεί με το αντικείμενο ή και ειδικοί ακόμα. Επομένως, με ένα μεγάλο μέρος ήταν τέτοιου είδους δράσεις. Θα τις δούμε και λίγο παρακάτω. Ενημέρωσης, δικτύωσης, ανταλλαγής τεχνογνωσίας κτλ. Και φυσικά υπήρχε ένα σοβαρό αποτέλεσμα που ήταν οι διαδικτυακοί τόποι που δημιουργήθηκαν, ένας εδώ στην Πρέβεζα και ένας πιο κεντρικός, ας το πούμε έτσι, από τη Δυτική Ελλάδα, με παρόμοιο περιεχόμενο, πληροφόρησης, εκτενούς πληροφόρησης, αλλά και διάθεση αυτού του e-market που ανέφερε ο Παπάς, που είναι σημαντικό, δηλαδή μπορεί κάποιος να προωθήσει το προϊόν του μέσα από αυτές τις πλατφόρμες. Χοντρικά, ξαναπερνάω λίγο, αλλά πολύ γρήγορα θα περάσω για να πάμε ίσως σε μια συζήτηση παρακάτω, σε κάποια πράγματα που ανέφερε και ο κύριος Παπάς. Εντάξει, ένα πακέτο που είναι η διαχείριση, πάντα είναι ένα βαρύ κομμάτι αυτό με τις συναντήσεις, κάνετε αναφορές κτλ. Προς τις διαχειριστικές αρχές. Το περνάω λιγάκι γρήγορα, δεν είναι κάποιες φωτογραφίες, δεν φαίνεται από τις συναντήσεις μας αυτές που γινόντουσαν είτε εδώ στην Πρέβεζα, είτε στο Τάραντο, είτε σε άλλα μέρη της Ιταλίας και της Ελλάδας, στον Πύργο κάτω. Πάμε σε αυτό το πακέτο που λέγαμε, που ανέφερε και ο κ. Παπάς, πληροφόρηση και δημοσιότητα. Υπήρχαν πάρα πολλά έντυπα τα οποία έχουν παραχθεί, και έντυπο του έργου, newsletters, τα οποία θα σας δείξω λίγο μετά και μπορείτε να πάρετε και έχουν ενδιαφέρον υλικό μέσα, ακόμα και τα newsletters. Θα σας αναφέρω λίγο παρακάτω, DVD-ROMs, ένα ενημερωτικό βίντεο το οποίο δεν ξέρω πού το βάλουμε, έχουμε και ένα βίντεο που καλό θα είναι επειδή δεν ήρθε ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης και μιλάει σε αυτό, νομίζω καλό να το δείξουμε μετά. Ένα δεκάλεπτο, δεν είναι πολύ. Διάφορες τα workshops που λένε, street events, χοντρικά γίνανε διάφορες εκδηλώσεις τόσο για ενημέρωση του κοινού, όσο και για τη δικτύωση. Δηλαδή, όταν, όπως και εδώ, έρχονται άνθρωποι που ενδιαφέρονται, έρχονται άνθρωποι ειδικοί, τότε γίνεται μια ζήμωση κατά κάποιο τρόπο μέσα από συζητήσεις, από προβληματισμούς κοινούς και υπάρχει μια μεταφορά κατά κάποιο τρόπο τεχνογνωσίας, αλλά και μεταξύ των ενδιαφερομένων είτε ήδη παραγωγών, που είναι ήδη παραγωγή, είτε καινούργιοι, είτε αυτή η δυνάμει παραγωγή, τότε υπάρχει μια δικτύωση μεταξύ τους και γίνεται και μια άμεση μεταφορά τεχνογνωσίας. Αλλά είχαμε workshops, είχαμε αυτά τα street events που τα λέμε στα αγγλικά, που έγινε και εδώ, που φτιάχνουμε ένα κιόσκι στο πλαίσιο κάποιας έκθεσης, έγινε και στην Ιταλία, έγινε εδώ, έγινε στον Πύργο, που πια έχουμε φαινόμενα δεν έχουμε κάποια από τα προϊόντα και δείγμα από αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά,
έχουμε φυλάδια, έχουμε ανθρώπους ειδικούς που μπορούν να μιλήσουν με τον κόσμο και γίνεται και μια πιο άμεση, κατά κάποιο τρόπο, μεταφορά τεχνογνωσίας μέσω ερωτήσεων, μέσω επιδείξεων κτλ. Άρα γίνανε αρκετά τέτοια. Τα περνάω λίγο γρήγορα. Εδώ, ας πούμε, στην Μαρτίνα Φράγκα, στη Μαρτίνα Φράγκα στην Ιταλία, στην Πούλια, που αν βλέπετε και λίγο, βλέπετε είχαμε ένα κιόσκι με πολύ υλικό, τόσο για τα αρωματικά και τα φυτά, όσο όμως και υλικό προωθητικό για την πρέπετα την ίδια, έτσι. Και βίντεο δείχναμε, ώστε να προωθήσουμε λίγο και το τουριστικό προϊόν ευρύτερα της πρέπετας. Όπως σας είπα πριν, τα περνάμε τώρα λίγο στο τέλος, γίνανε πάρα πολλές μελέτες. Εδώ η περιφέρεια Πρέπετας είχε ένα κομμάτι, αλλά το περισσότερο, όπως καταλαβαίνετε, το μελετητικό κομμάτι έγινε κυρίως από το Πανεπιστήμιο, που είναι στο γίνανε αρκετές μελέτες και είναι διαθέσιμες στο διαδίκτυο. Άρα δεν χρειάζεται να καθόμουν να έχετε κάποιες ερωτήσεις. Δεν θα πω πολλά πράγματα για το πακέτο εργασιών αυτό της ανάπτυξης διαδικτυακής πύλης. Είπαμε, σας έχει πει ο παπάς, υπάρχει διαθέσιμο που μπορείτε να δείτε, να το δείτε, να το δουλέψετε. Οι μερίδες, όπως είπαμε, γίνανε πάρα πολλές. Θα περνάω λιγάκι γρήγορα. Εδώ είναι για Στελανέτα, ένα μέρος στην Πούλια πάλι, που γίνανε κάποιες ημερίδες δικτύωσης και εκεί τοπικά, είχαμε πάει και εμείς. Στην Πρέπετα εδώ είναι με την κυρία Κομίνη. Ίσως άπου να πούμε ότι έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες στην περιοχή. Τώρα βέβαια περάσαν και 1-2 χρόνια, 3, ίσως να έχουν γίνει και περισσότερα πράγματα. Τότε το πιο σημαντικό παράδειγμα νομίζω ήταν της κυρίας Κομίνη, η οποία ξεκίνησε στην Οικουμενίτσα επάνω, με πολύ πρόχειρα μέσα, μαζεύοντας αυτοφύλοι, που δεν είναι και ό,τι καλύτερο, όπως είπαμε, πολλές φορές καταστρέφουν και το περιβάλλον, καταστρέφουν την πλάστηση. Ξεκίνησε έτσι, αλλά μετά πήρε κάποιες αρκετά μεγάλες εκτάσεις και άρχισε να καλλιεργεί πλέον φυτά και πήγε πάρα πολύ καλά. Είχε κάνει κρίση σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Μας είχε κάνει μια πολύ καλή παρουσίαση τότε. Ελπίζω και εύχομαι να δραστηριοποιείται έτσι ενεργά ακόμα και να πηγαίνει καλά. Ήταν ένα πολύ καλό παράδειγμα. Στην Πρέπετα βέβαια δεν είχαν γίνει πάρα πολλά πράγματα από ό,τι θυμάμαι, τουλάχιστον πριν από 2 χρόνια. Δεν ξέρω τώρα αν έχει προχωρήσει. Ένα άλλο πακέτο εργασιών, μια αξιολόγηση γενικότερα του έργου, τη βιωσιμότητα του έργου και έχει και ένα κομμάτι πάλι η Πρέπετα εδώ. Δεν υπάρχει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Αυτά είναι τα newsletters που σας είπα, που καλό είναι να τα δείτε, γιατί έχουν και τα newsletters ήταν, βγαίνανε κατά περιόδους ανάλογα με την πρόοδο του έργου και περίχαν τόσο κάποιες περιγραφές του έργου για το τι κάνουμε και το τι έγινε μέχρι τώρα, ποιες είναι οι επικείμενες δραστηριότητες και εκδηλώσεις κτλ. Αλλά περίχαν και άρθρα από ειδικούς, άρα είναι αρκετά χρήσιμα πιστεύω. Έτσι σας δείχνω λίγο τώρα. Δεν βλέπει καλά το σύστημα, δεν ξέρω γιατί. Έπρεπε να ανοίγει αυτό το δάχτυλο, δεν ξέρω γιατί δεν ανοίξει. Θα έπρεπε να ανοίγει κανονικά στο δικό μου άνοιξο πριν από λίγο, να PDF. Τώρα μπορώ να πάω μετά να στα δείξω, να τα δείξω απ' έξω. Επομένως, αφήνω μια στιγμή αυτή τη διαφάνεια που δεν δουλεύει. Πάλι ελπίζω να μου λέτε, εγώ είπαμε και αν δεν δουλεύει, θα μου χάλασε μια διαφάνεια που θα την έφερα. Εγώ ήθελα να πω 2 λόγια στο τέλος, μετά την ολοκλήρωση αυτής της παρουσίασης του έργου, που νομίζω ότι είναι κατανοητό ότι έκανε το έργο. Είναι ένα πολύ σημαντικό έργο, γιατί έχει πάρα πολλά παραδοτέα απτά. Αυτοί οι κατάλογοι που δημιουργήθηκαν είναι πάρα πολύ σημαντικά εργαλεία για όποιον θέλει να ασχοληθεί. Στα newsletters υπάρχει μια πολύ μεγάλη εμπειρία που αποτυπώνεται διαδικτυακή, αυτή το τα portals, ας τα πούμε έτσι καλύτερα. Είναι πάρα πολύ σημαντικά γιατί έχουν όλη αυτή την πληροφορία συν τη δυνατότητα κάποιο να προωθήσει το προϊόν του μέσα από αυτό. Άρα τελειώνω λίγο με το έργο και μπορείτε αν θέλετε να μας κάνετε κάποιες ερωτήσεις. Να πάμε στο τι γίνεται σήμερα. Τέλος πάντων, υπάρχει μια πολύ μεγάλη εμπειρία μαζεμένη στο μυαλό μας. Εγώ δεν είμαι ειδικός, αλλά όλοι μας όσοι ασχοληθήκαμε σε αυτό το έργο, γίναμε λίγο πολιτικοί, ακούσαμε πάρα πολλά πράγματα, διαβάσαμε πάρα πολλά πράγματα. Εγώ προσωπικά είχα πάει και σε κάποια σεμινάρια για να